Θα σου δείξω το χειρότερο πόνο που υπάρχει. Αλλά αυτό το βίντεο έχει μόνο 2 like. Πώς γίνεται αυτό? Πάτα το κουμπί να κάνεις like. Και σχολίασε pain για ένα νέο emoji. Είναι τέλειο το emoji. Πάω στοίχημα πως δεν ξέρετε ποιος είναι ο χειρότερος πόνος που μπορεί να νιώσει ένας άνθρωπος. Για να μάθεις, μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο. Ο πόνος μετριέται σε ντόλ. Και μετριέται με αυτό εδώ το μηχανηματάκι το οποίο λέγεται dolorimeter. Από τους πιο ελαφριούς πόνους που μπορεί να νιώσει ένας άνθρωπος είναι το κόψιμο του χαρτιού, το οποίο κατατάσσεται στα 2 ντόλ. Μετά είναι το να στραμπουλήξει το πόδι, στο οποίο είναι στα 4 ντόλ. Και μετά πάλι στα 4 ντόλ είναι το να χτυπήσει το μικρό σου δαχτυλάκι. Αμέσως μετά, στα 5 ντόλ είναι το να κοπείς από νηστέρι. Πέμπτο πάλι είναι το να δαγκώσεις τη γλώσσα σου. Έκτο είναι να καείς από το φαγητό σου επειδή βιάζεσαι να φας. Και πάλι έκτο είναι να πάθεις ηλεκτροπληξία ή να είναι. Μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό. Από τους χειρότερους πόνους είναι το να σπάσεις πόδι και να κάνεις τατουάζ στην κλίμακα ντόλ 18 και 19. Και με 57 ντόλ είναι η γέννα. Οπότε να respect τις γυναίκες.